Γεια σας φίλες και φίλοι. Καλησπέρα, καλημέρα, ανάλογα τι ώρα θα δείτε το βίντεο. Σας καλωσορίζουμε εδώ και αυτή τη βδομάδα στην εκπομπή Μιλάμε Ανοιχτά, όπου προσπαθούμε να τηρούμε τα χρονοδιαγράμματα και να είμαστε κάθε εβδομάδα εδώ για να συζητάμε με προσωπικότητες, με πρόσωπα του δημόσιου διαλόγου, που μπορούν να προσφέρουν στην δημόσια συζήτηση, όπως λέω κάθε φορά. Και αυτή τη φορά φιλοξενούμε εδώ στην εκπομπή μας τον κύριο Αλέξανδρο Μαλιά, πρέσβη επιτιμή, παλιό γνώριμο από τους πρώτους που έχουν στηρίξει αυτό το κανάλι και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και και διορθώνω σήμερα το λάθος που έχω κάνει, να μην έχουμε κάνει συνέντευξη εδώ και 4 χρόνια ιντερνετική. Οπότε σας καλωσορίζω και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που δεχτήκατε σήμερα να μιλήσουμε μαζί πάλι. Εγώ ευχαριστώ αγαπητέ κύριε Μουστάκα για τον ωραίο πρόλογο. Δεν χρειάζεται καμία συγνώμη. Είμαι ευτυχής που μπορούμε πάλι και μιλάμε και είμαι στη διάθεσή σας για να συζητήσουμε, να απαντήσω σε ερωτήσεις και ό,τι χρειαστεί ώστε να τα πούμε τα πράγματα απλά και κατανοητά. Τέλεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ Ξεκινάμε ευχαριστώ θερμά. λοιπόν. Ε, Έχουμε τώρα να ξεκινήσουμε λίγο από την επικαιρότητα και θα πάμε προς τα πίσω. Επίκειται την Κυριακή, από ό,τι διαβάζουμε, επίσκεψη του Ζελένσκι στην Αθήνα και συνάντηση με τον Κυριάκο Μητσοτάκη και τον Τασούλα, τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Προέκυψε λίγο, ας το πούμε έτσι, προφανέστα προετοιμάστηκε εδώ και καιρό. Απλώς σαν είδηση προέκυψε το τελευταίο διάστημα σαν κάτι ξαφνικό. Τι προσδοκάει η ελληνική πλευρά, η ελληνική πλευρά, τι προσδοκάει η ουκρανική πλευρά και γιατί σε αυτό το στάδιο τώρα, σε αυτή τη χρονική περίοδο γίνεται αυτή η συνάντηση. Κύριε Μουστάκα, έχω υπηρετήσει στο Υπουργείο Εξωτερικών όπως γνωρίζετε σχεδόν 40 χρόνια, 38 χρόνια. Συνεπώς μπορώ να σας διαβεβαιώσω υπεύθυνα και με τα λόγου γνώσης ότι έχω προετοιμάσει επίσημη επίσκεψη η οποία ήταν άγνωστη, δεν είχε δημοσιοποιηθεί μέχρι τη στιγμή που απογειώθηκε το αεροσκάφος του Υπουργού από την Αθήνα. Όταν μια επίσκεψη ανακοινώνεται 10-12 μέρες πριν, είναι μια επίσκεψη η οποία είναι προγραμματισμένη, ανακοινώνεται μέσα σε κανονικές ημερομηνίες και εν πάση περιπτώσει να είμαστε ευτυχείς διότι ανακοινώνεται από την ελληνική πλευρά, διότι πολλές φορές μαθαίνουμε διάφορες επισκέψεις διαχρονικά Ελλήνων αξιωματούχων που επισκέπτονται άλλες χώρες, που τις μαθαίνουμε συνήθως από τις χώρες υποδοχής. Θεωρώ ότι είναι μια εξαιρετικά καλή στιγμή, η πιο κατάλληλη στιγμή για να επισκεφθεί ο πρόεδρος της Ουκρανίας την Ελλάδα, διότι είναι η στιγμή πια που η Ελλάδα έχει επιλεγεί και με την βούλα, με τη σφραγίδα της κυβέρνησης της administration του πρόεδρου Τραμπ ως ο κάθετος άξονας, ο οποίος θα τροφοδοτεί την κεντροανατολική Ευρώπη με φυσικό αέριο και οτιδήποτε άλλο ενεργειακά προϊόντα χρειαστούν μέσω της Αλεξανδρούπολης. Δεύτερον, είναι πολύ χρήσιμη και επίκαιρη η στιγμή της επίσκεψής του, διότι γνωρίζετε ότι ζούμε σε μια εποχή που ο αναθεωρητισμός προβάλλει ως βασικός μοχλός διαμόρφωσης των περιφερειακών, διμερών και διεθνών σχέσεων. Ο χάρτης των Ηνωμένων Εθνών και η εταιρική πράξη του Ελσίνκι, όπως και η χάρτα των Παρισίων που είναι στη σειρά του Ελσίνκι, η εταιρική πράξη του Ελσίνκι του 1975. Ήταν το πρώτο δεσμευτικά πολιτικό κείμενο που διαμόρφωσε την αρχιτεκτονική της συνεργασίας και της συνασφάλειας στην Ευρώπη και θεωρήθηκε ότι ήταν αν θέλετε το τέλος, δεν είναι ακριβώς έτσι, πάντως στην εποχή εκείνη θεωρήθηκε ότι ήταν το τέλος του ψυχρού πολέμου και ότι μπήκαμε στη φάση της ύφεσης και της συνεργασίας. Λοιπόν, είναι λέω πολύ κατάλληλη στιγμή, καταλληλότερη στιγμή, διότι στη στιγμή αυτή έχουμε κυοφορούνται προσπάθειες για να ξαναρχίσει ο διάλογος στην Κύπρο και τη στιγμή που η Τουρκία θεωρεί ότι τα κεκτημένα με τη βία, με τη στρατιωτική βία, με τη στρατιωτική κατοχή, με τον αποκλεισμό των κυπριακών αεροσκαφών και πλοίων από τα τουρκικά λιμάνια πρέπει να είναι ο κανόνας και όχι μια κακή εξαίρεση. Κοιτάξτε, η Ουκρανία
έχει δώσει πολλά μαθήματα στον τομέα των επιχειρήσεων, το ουκρανικό μέτωπο. Βλέπουμε νέα οπλικά συστήματα, θα έλεγα φθηνά, τα drones, τα μη επανδρομένα Αεροσκάφη, ναι. αεροσκάφη τα οποία χρησιμοποιούνται. Βλέπουμε όμως και υπερσύγχρονα οπλικά συστήματα. Η Ουκρανία, μάλλον η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι χώρες της Ευρώπης και το ΝΑΤΟ, οι Ηνωμένες Πολιτείες απέτυχαν στο να αποσοβήσουν, να αποτρέψουν τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Απέτυχαν επίσης την πρόβλεψη τους ότι ο πρόεδρος Ζελένσκι και τα λίγα στρατεύματα τα οποία είχε η Ουκρανία στη διάθεσή της, σε σύγκριση με μια χώρα η οποία θεωρεί αυτή είναι ως τη δεύτερη στρατιωτική υπερδύναμη, το οποίο δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Η Ρωσία δεν Μπορείτε να μπορεί ξαναπείτε αυτό, γιατί έχουμε μας έχει δοθεί μια άλλη εικόνα. από ρωσόφωνους και από τη Ρωσία. Οι Κοιτάξτε, ρωσόφιλους. ναι, κοιτάξτε, δοκιμάζονται οπλικά. Άλλο να δοκιμάζεις ένα πύραυλο ο οποίος μπορεί να φέρει πυρηνική κεφαλή και είναι ταχύτατος, και άλλο να τον παράγεις, να έχεις μια παραγωγή με τέτοια δυνατότητα, η οποία θα σου επιτρέπει να διεξαγάγεις έναν επιθετικό πόλεμο. Η Ρωσία έχει αποτύχει σε όλους τους στόχους στην Ουκρανία. Η δεύτερη σε μέγεθος στρατιωτική υπερδύναμη του κόσμου, όπως θέλετε να λέγεται, αλλά δεν είναι, επιμένω να το λέγω, καταλαμβάνει ένα πολύ μικρό σήμερα με στρατιωτική κατοχή, ένα πολύ μικρό κομμάτι της Ουκρανίας, και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι οι Ουκρανοί έδειξαν ότι όποιος αγωνίζεται υπερβομών και αιστιών, όποιος αγωνίζεται για να μπορούν τα παιδιά του να πηγαίνουν στο σχολείο που πηγαίνανε, για να μπορούν να επισκέπτονται τα νοσοκομεία που είναι, για να μπορούν να μένουν στις πόλεις, στις κοινότητες, στους δήμους που γεννήθηκαν, να παίζουν έξω ελεύθερα και να μην κινδυνεύουν κάθε μέρα από πύραυλο ή ρωσικό ντρόουν, αυτός στο τέλος είναι ο νικητής. Θεωρώ δε απολύτως σημαντικό ότι η Ελλάδα από την πρώτη στιγμή αντελήφθη το τι είναι, και είπαμε κι εμείς ένα όχι στη ρωσική εισβολή. Εάν, κυρία Μουστάκα, θα ήθελα να σκεφτούμε όλοι, αφήστε πώς ο καθένας αυτό προσδιορίζεται. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τι σημαίνει ρωσόφιλος ή αντιρώσος. Ναι, εκείνο το οποίο θέλω να καταλάβουμε είναι δυνατόν η Ελλάδα και η Κύπρος να συμφωνήσουν με μια εισβολή μιας κατά τεκμήριο ισχυρότερης χώρας στο έδαφος μια άλλης με οποιοδήποτε πρόσχημα. Δεν γίνεται. Τα προσχήματα τα οποία χρησιμοποίησε ο Πούτιν για να εισβάλλουν οι ρωσικές δυνάμεις στην Ουκρανία, μα είναι ακριβώς τα ίδια τα οποία χρησιμοποίησαν και οι Τούρκοι για την τουρκική εισβολή στην Κύπρο. Και εδώ, αν μου επιτρέπετε λίγο να προσθέσω κάτι, παρακαλώ. Υπάρχει μία συζήτηση η οποία έχει προκύψει αυτά τα χρόνια και έχουν ηχηθεί τόνοι μελανιού για άρθρα, για συζητήσεις χρόνια τελείωτη. Αν η επίθεση που έχει κάνει η Ρωσία στον Ουκρανικό λαό στην Ουκρανία είναι απόρρια και ως εκ τούτου λίγο δικαιολογημένη από την επέκταση του ΝΑΤΟ προς τα ανατολικά, κάτι το οποίο, ας πούμε, είχε συμφωνηθεί μετά το τέλος του ψυχρού πολέμου και μετά τις πτώσεις του πρωτοκόλλου της Βαρσοβίας, ότι οι δύο αυτές υπερδυνάμεις, τότε Σοβιετική Ένωση από τη μία και Αμερική και ΝΑΤΟ από την άλλη, δεν θα προκαλούσαν η μία την άλλη και είχε αναλάβει τότε το ΝΑΤΟ την υποχρέωση να μην επεκταθεί προς την Ανατολή. Στέκει αυτή η δικαιολογία. Εάν ο στόχος του Προέδρου Πούτιν
ήταν να εισβάλλει στην Ουκρανία ώστε να μην ενισχυθεί το ΝΑΤΟ, αν αυτός ήταν ο στόχος, έχει Καταφέρει το αποτύχει αντίθετο. πλήρως και ολοκληρωτικά. Μα πλήρως και ολοκληρωτικά. Διότι αν είναι κάποιος που έδωσε μια τεράστια αναζωογονητική ένεση στο ΝΑΤΟ και επιβεβαίωσε το λόγο ύπαρξής του και σε μια στιγμή μάλιστα από την Ουάσιγκτον μας εστέλλοντο έτσι σε όλες τις χώρες του ΝΑΤΟ διάφορα αλληλοσυγκρόμενα μηνύματα, απέτυχε τελείως. Εάν ο στόχος του Προέδρου Πούτιν και της Ρωσικής Ομοσπονδίας ήταν να μην επεκταθεί το ΝΑΤΟ στη Βαλτική, όχι μόνο απέτυχε, αλλά στην πραγματικότητα η επίθεση του Προέδρου της Ρωσίας στην Ουκρανία όθησε τη Σουηδία και τη Φινλανδία, έτσι, τη Σουηδία και τη Φινλανδία να γίνουν μέλη του ΝΑΤΟ εντός ελάχιστου χρονικού διαστήματος. Ποτέ στο παρελθόν, δηλαδή μετά την πτώση, την κατάρρευση του Συμφώνου της Βαρσοβίας, της Σοβιετικής Ένωσης και του Συμφώνου της Βαρσοβίας, ποτέ το ΝΑΤΟ δεν ήταν τόσο παρόν όσο είναι σήμερα στην Βαλτική και στις χώρες με τις οποίες απειλεί ευθέως και ρητός η Ρωσία. Και να θυμίσω, σας λέω και πάλι ότι το ΝΑΤΟ απέτυχε να προστατεύσει την Ουκρανία. Εάν η Ουκρανία ήταν μέλος του ΝΑΤΟ, άρα εάν οι χώρες μέλη του ΝΑΤΟ είχαν τηρήσει τη δέσμευσή τους, γιατί τώρα είναι εδώ και πολλά χρόνια, σχεδόν 20 χρόνια, είχαν τηρήσει τη δέσμευσή τους να, όχι 20, 10, ακριβώς 10, να τηρήσουν τη δέσμευσή τους, να καλέσουν την Ουκρανία να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ, ποτέ η Ρωσική Ομοσπονδία δεν θα έχει αποτολμήσει να εισβάλλει σε κράτος μέλος του ΝΑΤΟ, διότι υστερεί πρώτον σε στρατιωτικές δυνάμεις, δεύτερον σε τεχνογνωσία. Τα ρωσικά οπλικά συστήματα είναι πολύ κατώτερης ποιότητος των δυτικών και κυρίως των αμερικανικών και ορισμένων γαλλικών, τα οποία και εμείς διαθέτουμε. Κυρίως εννοώ τα Σεζάχ, είναι κανόνια τεράστιου και πάρα πολύ ευθύβολα, έτσι. Ακριβούς βεληνικούς.